η σημερινή εκδήλωση είναι επαιτειακή. Γι' αυτό και εγώ δεν θα χαιρετήσω την εκδήλωση ως δήμαρχος, αλλά ως ένα μέλος της Εκκλησίας, σαν ένας από εσάς. Σκεφτόμενος λοιπόν και ακούγοντας χριστουγεννιάτικους ύμνους, έμειναν τα μάτια μου και η ψυχή μου σε ένα ωραιότατο ιδιόμελο του εσπερινού των Χριστουγέννων. Τι σοι προσενέγκομαι Χριστέ, ότι όφθησε πηγής ως άνθρωπος δι' ημάς, έκαστον γάρ των υποσού γενομένων κτισμάτων, την ευχαριστίαν σοι προσάγει. Οι άγγελοι των ύμνων, οι ουρανοί των αστέρα, οι μάγοι τα δώρα, οι ποιμένες στο θαύμα, η γη το σπήλαιο, η έρημος την φάτμη, εμείς δε, οι άνθρωποι δηλαδή, το ανθρώπινο γένος, μητέρα παρθένων, ο προαιώνων Θεός ελέησον ημάς. Δηλαδή, τι να σου προσφέρουμε Χριστέ μου, διότι φανερώθηκες επάνω στη γη ως άνθρωπος για μας, γιατί το κάθε κτίσμα που δημιούργησες σου προσφέρει την ευχαριστία του. Οι άγγελοι των ύμνων, οι ουρανοί των αστέρα, οι μάγοι τα δώρα, η βοσκή το θαύμα, η γη το σπήλαιο, η έρημος τη φάτμη και εμείς την παρθένο μητέρα. Ο προαιώνων Θεός ελέησέ μας. Δεν είναι ωραίο? Είναι καταπληκτικό. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα και ο καινούριος χρόνος να είναι καλύτερος από αυτόν που διάγουμε με πρόοδο και με προκοπή. Ιδιαίτερες ευχές στα παιδιά, γιατί κατεξοχήν των παιδιών γιορτή είναι τα Χριστούγεννα. Αφού ένα παιδί, ο Χριστός, γεννιέται και έρχεται στον κόσμο για να μας σώσει. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.
Είναι παραμονή Χριστουγέννων. Στην Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σουρωτή και το μοναστήρι μας φοβολάει θυμίαμα, πέφτο και κυπαρίσι. Ο γέροντας Παΐσιος, καθισμένος σε μία άκρη, προσεύχεται και παρατηρεί απέναντί του την εικόνα της γεννήσεως του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Οι μοναχές, λόγω των ημερών, τρέχουν να τακτοποιήσουν το μοναστήρι. Σιγά σιγά, με παρότριση της ηγουμένης Φιλοθέης, μαζεύονται οι μοναχές γύρω από το γέροντα και περιμένουν με λαχτάρα δύο λόγια του για τη μεγάλη εορτή που ξημερώνει, της ενανθρώπισης του Κυρίου μας. Ένα κερί μονάχα φωτίζει διακριτικά τα πρόσωπά τους. Έλα, γερότη. Να είναι προκειμένο. Διονυσία, Ευνίκη, Βερονίκη, Ειρηναία, ελάτε αδελφές μου να ξαποστάσουμε λιγάκι. Πάμε κοντά στο γέροντα. Ειρηναία, εσύ πήγαινε να φωνάξεις και τις υπόλοιπες αδελφές, σε παρακαλώ. Νεκταρία, Θέκλα, Συλληπτική, Κυριακή, ελάτε, τους περιμένω γέροντες και γερόντισσα. Ερχόμαστε, ερχόμαστε. Ελάτε, αδελφές, φωτιάστε. Τι συμβαίνει και σε τόσους λεκτικές. Γέροντα, βλέπουμε τόσο κόσμο να μπαινοβγαίνει στο μοναστήρι αυτές τις μέρες και να συζητούν για δώρα, γλυκά, στολίδια, φαγητά και προβληματιζόμαστε για το πόσο οφείλουμε να γιορτάζουμε πραγματικά τα Χριστούγεννα. Όχι μόνο έξω στον κόσμο, αλλά και εμείς εδώ στο μοναστήρι. Πείτε μας δύο λόγια. Τα λόγια σας θα είναι ωφέλιμα για τις ψυχές μας. Ναι, γέροντα, κάθε χρόνο ακούμε για την γέννηση του Χριστού. Μα πώς μπορούμε να τη ζήσουμε αληθινά. Αχ, πόσο θα ήθελα και εγώ να βρισκόμουν εδώ στη Βιθλεέμ. Παιδί μου, ο Χριστός δεν γεννήθηκε μόνο στη Βιθλεέμ. Γεννιέται κάθε χρόνο και πρέπει να γεννηθεί και μέσα στην καρδιά μας. Η καρδιά πρέπει να γίνει άπλη. Αλλιώς ο Χριστός περνάει και φεύγει, γιατί δεν έχει που να αναπαυθεί. Και πώς με ετοιμάσουμε τη φάνταση, γέροντα. Με ταπείνωση, παιδί μου. Ο Χριστός ήρθε με πολλή ταπείνωση. Αν σκεφτούμε σε ποια φάτνη γεννήθηκε, θα ντραπούμε για τον εγωισμό μας. Όταν ταπεινωνόμαστε, τότε γεννιέται ο Χριστός μέσα μας. Να, δείτε την εικόνα. Πώς η φάτνη αυτή εικονίζεται σε ένα σκοτεινό σπήλαιο. Το μαύρο αυτό σπήλαιο συμβολίζει τον κόσμο που ήταν σκοτισμένος από την αμαρτία. Συμβολίζει τον άδειο. Έτσι ο Χριστός, για να πλησιάσει την άδειο, τοποθετεί μυστικά τη γέννησή του στο βάθος του πλάσματος, που το κακό βρίσκεται στην τελευταία του πυκνότητα. Ο Χριστός, το φως του κόσμου, είναι ο καθήμενος με σκότη και σκιά θανάτου. Η φάτνη, το σπήλαιο, τα σπάρδανα, είναι όλα δείγματα της γένωσης της θεότητας και της άκρας ταπείνωσης. Κάποτε, ένας γέροντας είχε αναφέρει πως η γέννηση του Χριστού είναι απόδειξη ότι ο Θεός πλησιάζει τους ταπεινούς και τους φτωχούς ανθρώπους για να τους δώσει χαρά αιώνια. Ο Θεός έγινε άνθρωπος για να δούμε εμείς την αγάπη του. Γεννήθηκε φτωχός για να βοηθήσει η ψυχή μας, μας αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Βλέπετε, αδελφές μου, πως ο Θεός διάλεξε τη φτώχεια για να βοηθήσει εμάς. Τον είδαν πρώτοι οι βοσκοί, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν τους απλούς ανθρώπους, που δέχονται με πίστη το μήνυμα της σωτηρίας, αφού έχουν καθαρή καρδιά. Όμως γέροντα, πώς προσέξω. Χαίρετε αλλιώς. Χαίρετε με στολίδια και φωζάκια, με δώρα και φαγητά. Μην ανησυχείτε, αδελφές μου. Ο Χριστός γεννιέται σε κάθε καρδιά που το ανοίγει με αγάπη και ταπείνωση. Οι άνθρωποι ετοιμάζονται με δώρα και φαγητά, αν δεν ετοιμάζουν την καρδιά τους. Αν δεν ταπεινωθεί η ψυχή, δεν μπορεί να αισθανθεί το μυστήριο των Χριστουγέννων. Και εμείς, πότε το αισθανθούμε.
πρέπει να ζητάτε από τον Χριστό να γεννηθεί μέσα σας, στη φτωχή σπηλιά της ψυχής σας. Να του δώσετε την καρδιά σας για φάτνη και εκείνος θα τη γεμίσει με ειρήνη. Για κάποια δεν νιώθει τη χαρά των Χριστουγέννων. Τότε να μην τη ζητάει απ' έξω. Η αληθινή χαρά δεν είναι στους στολισμούς και στα φώτα των δρόμων, αλλά στο φως που ανάβει ο Χριστός μέσα μας. Συχνά κοιτάζουμε τα γιορτινά τραπέζια και τα φώτα των δρόμων και λέμε «Να, αυτό είναι η αληθινή χαρά». Μα η αληθινή χαρά αυτή δεν αγοράζεται, ούτε στολίζεται. Η χαρά αυτή ανάβει μέσα μας όταν ο Χριστός βρίσκει χώρο στην καρδιά μας. Όταν συγχωρούμε, αγαπάμε και ταπεινωνόμαστε. Τότε η ψυχή μας φωτίζεται πραγματικά και κάθε μέρα γίνεται γιορτή. Τότε, γέροντα, η χαρά δεν είναι στα πράγματα που βλέπουμε, αλλά σε αυτά που αισθανόμαστε μέσα μας. Ακριβώς, παιδί. Κοιτάξτε την εικόνα της γεννήσεως. Δεν είναι γεμάτη φως και στολίδια όπως οι δρόμοι τα Χριστούγεννα, μέσα σε μια σπηλιά, φτωχική και σκοτεινή. Λάβει το φως του κόσμου. Η φάτνη ήταν μικρή, μα μπορούσε μέσα τον Θεό. Γέροντα, είναι δύσκολο να μείνουμε ταπεινές μέσα στο κόσμο. Να θυμάστε, παιδιά μου, η ταπείνωση αυτή είναι το άχυρο της φάτνης. Δεν φαίνεται όμορφο, μα πάνω του ξαπλώνει ο ίδιος ο Θεός. Δεν χρειάζεται να φωνάζει ή να δείχνει την αξία της. Είναι αθόρυβη, σαν φως που ζεσταίνει σιγά σιγά και η καρδιά όταν ταπεινώνεται γίνεται σαν ουρανός που κατέρχεται το θείο βρέφος. Μα πώς θα νιώσουμε τον Χριστό μέσα μας? Όταν ταπεινωνόμαστε και αφήνουμε στην άκρη τον εγωισμό μας, τότε θα νιώσουμε την γλυκιά του παρουσία. Η ταπείνωση δεν είναι ντροπή. Είναι η πύλη που ανοίγει την καρδιά σου για να το δεχτεί. Και τότε κάθε μικρή πράξη συγχώρεσης, κάθε ταπείνωση κάνει την καρδιά σου σαν άχυρο. Και πάνω σε αυτόν τον άχυρο ξαπλώνει ο ίδιος ο Θεός. Και ποιο είναι, γέροντα, το δώρο που θέλει ο Χριστός από εμάς? Την καρδιά μας. Μόνο αυτό ζητάει. Όλα τα άλλα τα έχει. Δεν θέλει πλούτο, δόξα ή μεγάλα κατορθώματα. Ζητάει μόνο την αγάπη μας, την πίστη μας και την ταπείνωσή μας. Μα πώς να του δώσουμε την καρδιά μας? Αν αφήσουμε λίγο χώρο για γύρω μέσα μας, ακόμα και μια μικρή πράξη αγάπης ή συγχώρεσης γίνεται δώρο. Όταν τον αγαπάς και τον σκέφτεσαι, η καρδιά σου γίνεται φάτνη και εκείνος γεμίζει αυτή τη φάτνη με ειρήνη, φως και χαρά. Τότε, γέροντα, όλα τα άλλα πράγματα είναι περιττά. Μόνο η καρδιά μετρά. Ακριβώς, παιδί μου. Αν δώσεις την καρδιά σου στον Χριστό, εκείνος θα κάνει τα υπόλοιπα. Μπορεί, γέροντα, Χριστό, μην γεννηθεί και στη δική μου καρδιά. Αν το ανοίξεις λίγο χώρο, θα έρθει μόνος σου. Έλεγε αδερφές μου, ο Άγιος Ιλωανός ο Αθωνίτης, πως όταν κοιτάζω τη φάτνη της Βιθλεέμ, βλέπω την ταπείνωση του Θεού και την ευκαιρία κάθε ανθρώπου να γίνει φάτνη για τον Χριστό. Γέροντα, πώς μπορούμε να αισθανόμαστε τη χαρά της γέρησης του Χριστού όλο τον χρόνο και όχι μόνο τις ημέρες αυτές? Αυτό, αδερφές μου, μπορούμε να το αισθανόμαστε μέσα από τη συμμετοχή μας στα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Πριν από κάθε Θεία Λειτουργία προηγείται η προσκομιδή, η οποία είναι η φάτνη όπου γεννιέται ο Χριστός για να έρθει σε εμάς, να σταυρωθεί, να αναστηθεί και να ενωθεί μαζί μας. Αδερφές μου, μέσα από τη συμμετοχή μας στα μυστήρια και με τον προσωπικό μας αγώνα και προσευχή, κάνουμε την καρδιά μας φάτνη για να κατοικήσει ο Χριστός. Έτσι, μπορούμε πραγματικά να γιορτάζουμε τα προσωπικά μας Χριστούγεννα κάθε μέρα του χρόνου και όχι μόνο τις ημέρες του Αγίου Δεκαημέρου. Και έτσι λοιπόν, οι μοναχές
γεμάτες από το λόγο και την ευλογία του γέροντος, έσκυψαν ταπεινά. Πήραν την ευχή του και αποσύρθηκαν σιωπηλά στα κελιά τους. Η νύχτα απλώθηκε γλυκιά πάνω στο μοναστήρι και μονάχα το φως του καντιλιού έτρεμε, αλλά απαλά μπροστά στην εικόνα της γεννήσεως. Μέσα τους όμως είχε ήδη ανατείλει το αληθινό φως, ο Χριστός που γεννήθηκε ξανά στις καρδιές τους, φέρνοντας ειρήνη, χαρά και ευλογία. Μας, με όρεξη, διάβγεια και γλαφυρότητα, μας έδωσαν τον τρόπο για να ζούμε τα Χριστούγεννα. Όχι μόνο στον οριζόμενο από την Εκκλησία χρόνο, αλλά καθημερινά. Ζούμε σε μία εποχή που την κρίση της νεωτερικότητας διαδέχεται αυτή της απανθρωποποίησης του ατόμου. Σε αυτή την αισθητή σε όλους μας προσβολή, η Αγία μας Εκκλησία προβάλλει, ζει, βιώνει και πανηγυρίζει τη γέννηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτού του γλυκύτατου νέου παιδιού που το προσκυνά ο ταξιδιώτης, πιστός άνθρωπος αυτής της ζωής, ζητώντας από εκείνο να του δείξει τον ασφαλή δρόμο προς την όντως ζωή. Ο Δεκέμβριος, αδερφοί μου, είναι για μας τους Ορθοδόξους ο θρησκευτικός μήνας των εορτών και των Αγίων μας. Ο ευσεβής λαός μας, με την αρχοντιά και την αγάπη για την παράδοση που τον διακρίνει, προσωποποιεί τις δεκεμβριανές ημέρες, δίνοντας έτσι νόημα και χρώμα μέσα στην παγωνιά και τη χειμωνιάτικη μονοτονία. Στις αρχές του μήνα, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, με το ποιητικό του έργο κοσμεί την υμνολογία της Εκκλησίας μας και με τη δογματική του διδασκαλία θεμελιώνει την πίστη της Ορθοδοξίας μας ως τη μόνη οδό σωτηρίας που οδηγεί στον νεογέννητο Χριστό. Ακολουθούν τα Νικολοβάρβαρα, σύμφωνα με την παράδοση της Αγίας Βαρβάρας Βαρβαρώνει το κρύο, με τον Άγιο Σάββα και τον Άγιο Νικόλαο έρχονται και τα χιόνια. Στις 9 του μήνα της Αγίας Άννας προστρέχουν σε αυτή πολλές γυναίκες που επιθυμούν ένα παιδί να ακούσει τον πόνο της ψυχής τους. Στις 12, στη γιορτή του Αϊσπυρίδωνα, η μέρα παίρνει ένα σπυρί, δηλαδή αρχίζει να μεγαλώνει. Ο Δεκέμβρης ονομάζεται και Κυρλευτέρης, από τη γιορτή του Αγίου Ελευθερίου στις 15, που χαρίζει καλή ελευθεριά στις έγκυες γυναίκες. Έρχονται και πάλι Χριστούγεννα, αδερφοί μου, σε έναν κόσμο που μετά από 2025 χρόνια είναι εχθρικός, ψυχρός, απάνθρωπος, αχρωμάτιστος, αλιβάνιστος, ηλιστικός, δίχως εσχατολογικό προορισμό και προσανατολισμό. Ο σύγχρονος άνθρωπος, κλεισμένος στη φυλακή του σώματός του, δυσκολεύεται να αφουγκραστεί τις ψυχικές του ανησυχίες. Απομακρύνεται περισσότερο από τον εαυτό του και γίνεται περισσότερο ξένος προς τον ξένο του σπηλαίου της Βηθλεέμ. Οι νέοι μας αγωνιούν, προβληματίζονται, σκανδαλίζονται, πειράζονται. Ψάχνουν εναγωνίως να βρουν τρόπους να ισορροπήσουν σε έναν κόσμο που συνεχώς καταραίει, αναζητώντας την ελπίδα. Στην εποχή μας, το άστρο της Βηθλεέμ, το καμπαναριό και ο σταυρός της κάθε μιας ενορίας είναι τα σύμβολα αυτά. Οι ποιμένες είναι ο επίσκοπος και οι κληρικοί που προσφέρουν στη Θεία Λειτουργία τα δώρα, ζητώντας το έλεος και τη συγχώρηση από τον ευγέννητο Χριστό. Ο νεανικός παλμός, η ζωντάνια, επιθυμούν με γλαφυρότητα να παρουσιάσουν απόψε τη στάση του σύγχρονου ανθρώπου απέναντι στον εορτασμό των Χριστουγέννων. Ξέρετε, αδερφοί μου, ο τόπος μας είναι πολυπροδομένος και πολυταλαιπωρημένος και όπως πάντοτε, όπως τονίζει ο σεβασμιότατος ποιμενάρχης μας, τίποτε δεν είναι αυτονόητο. Με τις πράξεις μας καθορίζουμε τη ροή της ιστορίας και δεν έχουμε το περιθώριο οι πράξεις μας να μην είναι χριστοκεντρικές.
Ο πιστός Ορθόδοξος ελληνικός λαός μας ζήμωσε στο διάβα των αιώνων την πίστη με την παράδοση, τείνοντας το Άγιο Δωδεκαήμερο τη δική του απάντηση. Τι σύ προσενέγγωμε, Χριστέ, προσφέρουμε την καρδιά μας, τα συναισθήματα, τον πόνο και τις αγωνίες μας, προσφέρουμε τα παιδιά μας, τα νιάτα μας, προσφέρουμε τον πολιτισμό, την ιστορία και την παράδοσή μας, για να νιώσουμε μέσα από το χορό την ομορφιά των Ελλήνων του πόντου, αυτού του πολυπάθητου κομματιού του ελληνισμού. Θα ακολουθήσουν κάλαντα, ποίηματα και ύμνοι από τη χοροδία των κατηχητικών και εν συνεχεία θα απολαύσουμε τα χορευτικά τμήματα της ενορίας μας. Ας χαρούμε απόψε, αδελφοί μας, την όμορφη βραδιά, την ευκαιρία να ζεστάνουμε για ακόμη μια φορά την καρδιά μας με την ευχή και την παράκληση, η φλόγα αυτή να φωτίζει και να ζεσταίνει κάθε ημέρα της νέας χρονιάς, που σε λίγες μέρες θα ανατείλει, ώστε συν Χριστό πανταχού φόβος ουδαμού, όπως μας λέει ο Όσιος Πορφύριος. Καλά Χριστούγεννα, αδερφοί μου.
Κι ο νοικοκυρής του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει. Κι ο νοικοκυρής του σπίτιου χρόνια πολλά να ζήσει. Άγιε μου βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Άγιε μου βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Προστάτευε του
πρώτο ποίημα είναι η Άγια Νύχτα. Άγια νύχτα σε προσμένουν με χαρά οι χριστιανοί και με πίστη ανυμνούνε με ένα στόμα μια φωνή. Στη Βιθλεέμ ελαττεώρη τα βουνά τα ιερά και με ευλάβεια μεγάλη προσκυνήστε με χαρά. Να μου του σταύρου ένα άχυρο, ένα φτωχό κομμάτι, την ώρα που άνοιγε ο Χριστός στον ήλιο του το μάτι. Τι φως και χρώμα και ομορφιά να σκορπίζει το αστέρι, όπου στην κούνια του Θεού τους μάγους έχει φέρει. Να δω την πρώτη του ματιά και το χαμόγελό του, το στέμμα των ακτίνων του γύρω από το μέτωπό του. Να μου του στάβλω ένα άχυρο, ένα φτωχό κομμάτι, την ώρα που ο Χριστός άνοιγε στον ήλιο του το μάτι. Τι φως και χρώμα και ομορφιά να σκόρπιζε τα αστέρι, όπου στην κούνια του Χριστού τους μάγους έχει φέρει. Ποιος άγγελος το διάλεξε για τέτοιο ταχυδρόμο, τα άλλα τα αστέρια θα βλέπαν το φωτεινό του δρόμο και από τη ζήλια θα άτρεμαν. Αστέρι, σε ποια χώρα του απέραντος ουρανού να λαμπυρίζεις τώρα, η παντοδύναμη φθορά μην έσβησε το φως σου, ή μήπως είσαι αθάνατο και εσύ είσαι το Χριστό σου. Μπροστά στη φάτνη σου στάθηκαν οι σοφοί, μπροστά στη φάτνη σου στάθηκαν οι αιώνες. Χάθηκαν οι σκιές, αναταράχθηκαν το μίσος οι χειμώνες. Μέσα μου γεννιέται ένας Θεός και το κορμί μου γίνεται ναός. Δεν είναι ως πρώτα φάτνη ταπεινή. Μέσα μου λάβουν ξάστεροι ουρανοί. Το μέτωπό μου λάβει σαν αστέρι. Στο Θεού φανείτε τώρα. Ήρθε η ώρα. Από τα άγνωστα μυστικά σας μέρη. Μάγοι, φέρτε στο Θεό τα πλούσια δώρα. Μυστήρια τέτοια ανθρώπινος, δεν βάνει. Κι εσείς, θρόνοι πανάχραβοι, αγγελούδια, στην καρδιά μου, στη κούνια τους κειμένα, με τις ευθανασίες στα τραγούδια. Ημολογείτε εσείς στη Θεία τη Γέννα, μέσα μου λάβουν ξάστεροι ουρανοί και το κορμί μου φάτνη ταπεινή. Βλέπω και αλλάζει, γίνεται ναός. Μέσα μου γεννιέται ένας Θεός. Τιμούσαν με ευλάβεια και λαμπρότητα
καθώς είναι μία από τις σημαντικότερες γιορτές της χριστιανοσύνης και ως γνωστόν οι Πόντιοι είναι βαθιά θρησκευόμενοι. Έδιναν μεν μεγάλη σημασία το θρησκευτικό κομμάτι των ημερών, ωστόσο δεν παρέλειπαν και τις ετοιμασίες για το γιορτινό τραπέζι. Συγκεκριμένα στην τραπεζούντα τις μέρες αυτές, τις γιόρταζαν όλοι μαζί μέσα σε κλίμα θρησκευτικού φρονήματος και χαράς. Την παραμονή, όλα τα μαγαζιά έσφιζαν από ζωή, καθώς ο κόσμος έβγαινε για τα τελευταία ψώνια. Το βράδυ όμως, όλα τα μαγαζιά έκλειναν, προκειμένου όλοι να ετοιμαστούν για τη μεγάλη μέρα. Μπορεί οι μεγάλοι να είχαν το άγχος των εορταστικών ετοιμασιών, ωστόσο τα παιδιά ήταν πιο ανέμελα και το βράδυ της παραμονής άφηναν τους μεγάλους να ασχοληθούν με τις ετοιμασίες και εκείνα μαζεύονταν στα σπίτια και έπαιζαν ανέμελα μέχρι να έρθει η ώρα να βγούνε για τα κάλατα. Το παιδικό, εφηβικό τμήμα του χορευτικού μας συγκροτήματος θα μας μεταφέρει απόψε στον Πόντο για να δούμε το παιδικό παιχνίδι «Τίμη των Αϊτών», να ακούσουμε τα κάλατα των Χριστουγέννων «Χριστός γενέθεν» και να απολαύσουμε τους χορούς «Ομάλ», «Ούτσαη», «Διπάτ», «Πατούλα», «Κότσαρη» και «Κοτσαγγέλ». Στη λύρα, ο κύριος Βενετικίδης Ανέστης. Και στο ταούλι, ο κύριος Θάνος Γυσγάκης. Καλή σήμερα, άγαρο παιδί, όψε και
Χρόνια πολλά και πάντα και του χρόνου. Υγεία και ευνοία.
Στα χωριά του Εύρου. Και ενώ στις αυλές των σπιτιών οι άνδρες καταπιάνονται με τη γούρνοσφαγή, μέσα οι γυναίκες πρέπει να ετοιμάσουν το απόψινό δείπνο, που στη Θράκη είναι γνωστό σαν το τραπέζι με τα 9 φαγιά. Για κάποιους το τραπέζι αυτό σημαίνει την 9μηνη κοίηση της Θεοτόκου και για κάποιους άλλους τη λήξη της νηστείας. Για όλους όμως η συμμετοχή σε αυτό είναι επιβεβλημένη και σχεδόν ιερή. Το τραπέζι είχε επάνω 9 νηστίσιμα φαγητά. Το βασικό φαγητό ήταν λάχανο τουρσί, μαγειρεμένο με φασόλια, και επειδή σήμερα συμπληρώνονται 20 μέρες από τον θάνατο της Αγίας Βαρβάρας, η Θρακιώτισσα νοικοκυρά θα τιμήσει τη μνήμη της
βάζοντας πάνω σε αυτό το τραπέζι ένα πιάτο βαρβάρα. Στο τραπέζι υπήρχαν επίσης ένα καρπούζι ή ένα πεπόνι, κρατημένο από το καλοκαίρι στα άχυρα μόνο για αυτή την ημέρα. Υπήρχε σαραγλί και ό,τι άλλο γεννούσε το φρακιώτικο μεράκι. Τη σύνθεση του τραπεζιού συμπλήρωνε πάντα ένα μπουκάλι κρασί, που έμενε όμως ανέγκυχτο, αφού την επόμενη μέρα όλοι θα κοινωνούσαν. Σήμερα η νοικοκυρά ρίχνει όλο το μεράκι της στο χριστόψωμο. Το χριστόψωμο το ζύμωνε και το κεντούσε με όλη της την τέχνη και το βράδυ το έβαζε ανάμεσα στα υπόλοιπτα 8 φαγητά, αλλά στην πιο περίοπτη θέση του τραπεζιού. Στη συνέχεια θύμιαζε όλους τους χώρους του σπιτιού, όλα τα δωμάτια, τις αυλές, τους στάβλους, τα ζώα, με το θυμίαμα πάνω σε σιδερένιο ινί, γιατί σήμερα είναι γιορτή. Ζητώντας και δίνοντας συγχώρηση σε όλους τους συνδετημόνες, τους επέτρεπε να καθίσουν στο μυσταγωγικό δείπνο, αφού άρχιζε μόλις η ίδια σταύρωνε το χριστόψωμο. Οι καθήμενοι έπρεπε να δοκιμάσουν όλα τα φαγητά και το δείπνο τελείωνε με τον μικρότερο να σηκώνει ψηλά το χριστόψωμο δεμένο σε μια πετσέτα. Με το σήκωμα του χριστόψωμου τελειώνει το δείπνο, αλλά η οικογένεια δεν θα πέσει για ύπνο πριν περάσουν και από εδώ οι καλαντιστάδες. Αυτοί που τριγυρνούν στο σκοτάδι της νύχτας, που ξεκινούν απαρχών του σπίτια και πάνε στα αρχοντικά για να φέρουν σε όλους το χαρμόσυνο μήνυμα της γέννησης του Χριστού. Κρατώντας τις τσουμάκες τους, γυρνούσαν όλο το χωριό και το τραγούδι τους ηχούσε μόνο όταν είχαν περάσει από όλα τα σπίτια. Και από τα χείλη τους έβγαινε ένα τραγούδι που πλάστηκε πριν από πολλούς αιώνες, πριν ακόμη η Εκκλησία διαχωρίσει την γέννηση του Ιησού από τη βάφτισή του. Οι ευχές έδιναν και έπαιρναν στα σπίτια και σε όλες τις γειτονιές. Δεν ήταν δυνατόν τέτοια μεγάλη μέρα να απουσιάζει ο χορός και το τραγούδι. Με το τμήμα ενηλίκων του χορευτικού συγκροτήματος της ενορίας μας
θα ταξιδέψουμε απόψε σε μια τέτοια γιορτή. Σε αυτή τη μεγάλη γιορτή των Χριστουγέννων, ανήμερα, για να παρακολουθήσουμε τους χορούς Σιρτό, Ζωναράδικο, Βαϊτούσκα, Καρσιλαμά, Σιρτό Σικαθιστό, με γύρισμα σε Σικαθιστό. Χρόνια πολλά, ευλογημένα, καλά Χριστούγεννα σε όλους. Στην Κάιτα, ο Χρήστος ο Γιάμαλης. Στα Κρουστά, ο Θάνος ο Γυσγάκης. Και στο τραγούδι, η Στέλλα Χατζιαγγελίδου.
Είμαστε ένα πρόσωπο και οι δύο μαζί, ενωμένοι, αγαπημένοι για την ένωση της ενορίας μας. Να συγχαρούμε όλα μας τα παιδιά και τους μεγάλους για αυτή την πιο όμορφη εκδήλωση που μας χαρίσανε και τους ευχόμαστε να είναι καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά και ευλογημένοι να έχουμε. Να συγχαρούμε και όλους τους συνεργάτες της νεότητας, όλα τα παιδιά που βοήθησαν σε αυτό το έργο το οποίο σήμερα είδαμε και χαρήκαμε. Και ευχαριστούμε και εσάς όλους που χαρίζετε τα παιδιά σας για να βγει αυτή η όμορφη εκδήλωση και εμπιστεύεστε την ενορία και τους ιερείς, έτσι ώστε τα παιδιά σας να έχουν ό,τι καλύτερο μπορούμε να δώσουμε και εμείς και οι συνεργάτες της ενορίας μας για το καλό τους, έτσι ώστε να γνωρίζουν το Θεό και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να προσφέρουμε στα παιδιά σας. Να συγχαρώ και τον πατέρα Κωνσταντίνο για την προσπάθεια το οποίο κάνει και αυτός στην Πέστη. Λίγο πατέρα Κωνσταντίνο, αλλά και εσύ από εδώ, να πεις κάτι. Θέλουμε λόγο. Θα βγούμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Να ευχαριστούμε και τον πατέρα Θεοδόσιο και τον πατέρα Νικηφόρο που ήταν παρόν μαζί μας σήμερα στην σημερινή εκδήλωση και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ερώτημα για τους δύο υπέροχους πατέρες αυτού του ναού. Ο ένας κηρύττει τον λόγο, ο άλλος κηρύττει τον λόγο, αλλά σηκώνει και τα ράσα και κάνει και έργα. Να χαίρεστε τα παιδιά σας, τα παιδιά μας, τα παιδιά όλου του κόσμου. Χρόνια πολλά, καλά, ευλογημένα, με υγεία, αγάπη και χαμόγελο και ας είμαστε στο μαζί. Πήραμε φως από τα παιδιά, πήραμε δύναμη για να συνεχίσουμε μέχρι το τέλος αυτού του δύσκολου χρόνου και ας ευχηθούμε τα καλά να μένουν, τα άσχημα να φεύγουν και τα καλύτερα να έρχονται. Βοήθειά μας η Εκκλησία και η ευλογία της.